Μια καλησπέρα και από μένα και σας ευχαριστώ θερμά που είστε εδώ. Το σημερινό μας θέμα είναι η δολοφονία του Ιωάννη Καποδίστρια. Η δολοφονία αυτή άλλαξε την πορεία της ελληνικής ιστορίας και αυτό διότι μεγάλες δυνάμεις δεν ήθελαν την Ελλάδα ελεύθερη. Με μία κίνηση λοιπόν έβγαλαν από τη μέση έναν από τους μεγαλύτερους πολιτικούς και διπλωμάτες που έζησαν ποτέ, τον Ιωάννη Καποδίστρια, και μία ισχυρή οικογένεια η οποία θυσίασε 49 μέλη της στον αγώνα για την ανεξαρτησία. Και μια και αναφέρθηκα στις μεγάλες δυνάμεις, 9 χρόνια μετά το θάνατο του Καποδίστρια και συγκεκριμένα το 1840, ο Μακρυγιάννης συζητούσε με τον γιατρό Διονύσιο Πύρο και ο Πύρος, ο οποίος αντιπαθούσε τον Καποδίστρια, άρχισε πάλι να τον κατηγορεί. 9 χρόνια μετά το θάνατό του. Παρόν στη συζήτηση ο Πετρόμπης Μαυρομιχάλης διέκοψε αυστηρά τον Πύρο και του είπε «Δεν υπολογίζεις τα πράγματα σωστά. Ανάθεμα στους ξένους που έγιναν η αιτία να χάσω εγώ τους δικούς μου και η Ελλάδα έναν πολιτικό που όμοιό του δεν θα βρούμε ποτέ πια». Ο ιστορικός μας Διονύσιος Κόκκινος μας έδωσε πολύτιμες πληροφορίες για τη δολοφονία αυτή. Είχε κάνει μια πολύ μεγάλη έρευνα και πολύ σημαντική έρευνα. Όμως η μεγαλύτερη έρευνα που έγινε ποτέ είναι η έρευνα του Δημήτρη Κοκκινάκη. Η έρευνα αυτή κράτησε 40 ολόκληρα χρόνια, αποτυπώθηκε σε 2 τόμους. Ο άνθρωπος αυτός ήταν από τη Μάνη, δεν είχε καμία συγγένεια με τους Μαυρομιχαλαίους και το φοβερό είναι ότι δεν έβγαλε ούτε μία δραχμή τότε, ούτε ένα ευρώ μάλλον από το βιβλίο αυτό, διότι αυτό που τον ενδιέφερε ήταν η αλήθεια και όχι το να πλουτίσει. Διανεμήθησαν λοιπόν όλα αυτά τα βιβλία τιμής ένεκεν. Πριν πάμε στην ημέρα της δολοφονίας, ας δούμε λίγο τον Ιωάννη Καποδίστρια, αν και τα περισσότερα από αυτά που θα πούμε είναι γνωστά σε όλους μας. Είναι ο άνθρωπος που έγραψε το Σύνταγμα της Ελβετίας και το οποίο βασίζεται επάνω στις αρχές της άμεσης ελληνικής δημοκρατίας. Αυτό που έκανε λοιπόν ο Καποδίστριας ήταν να επαναφέρει στην Ευρώπη κάτι το οποίο προϋπήρχε στην αρχαία Ελλάδα. Οι Ελβετοί βέβαια μετά το θάνατό του απέδωσαν την ελβετική υπηκότητα και αν θυμάμαι καλά πρέπει πριν από 6 περίπου χρόνια, αν δεν με απατάει η μνήμη μου πρέπει να ήταν το 17, ο Λαυρόφ έκανε τα αποκαλυπτήρια μιας ακόμα πρωτομής του στη Λοζάνη αυτή τη φορά. Τώρα, ο Καποδίστριας επίσης είναι ο άνθρωπος που το 1815 έσωσε τη Γαλλία από τον διαμελισμό και τη χρεοκοπία. Οι Γάλλοι όμως το ξέχασαν αυτό και 11 χρόνια μετά όταν βρίσκεται στη Γαλλία, για προσωπικούς του λόγους κυρίως, διότι ήταν ο γιατρός του εκεί, ο Καποδίστριας υπέφερε από το σηκώτη του, οι Γάλλοι τον παρακολουθούσαν κάθε του κίνηση. Όπως όλοι γνωρίζουμε, ήταν και υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας από το 1816 έως το 1822. Τσάρος τότε ο Αλέξανδρος ο Πρώτος. Ο Αλέξανδρος όμως παρασύρθηκε από τον Μέττερνιχ και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα οι σχέσεις του Καποδίστρια με τον Τσάρο να ψυχρανθούν. Τον βλέπουμε τότε να αποσύρεται στη Γενέβη και να ζει σε ένα πολύ απλό, σε ένα πολύ λιτό σπίτι 2 δωματίων, ακριβώς απέναντι από το σπίτι του Εϊνάρδου. Ο επόμενος Τσάρος, ο Νικόλαος ο Πρώτος, ήθελε να του δώσει σύνταξη 60.000 φράγκων, όμως ο Καποδίστριας αρνήθηκε τη σύνταξη αυτή. Πάμε τώρα να δούμε τις σχέσεις του
με την Αγγλία. Αυτές ήταν πάρα πολύ άσχημες. Όταν κατέλαβε ο στρατηγός, ο Άγγλος, τον Ιούνιο του 1814 την Κέρκυρα, ο Καποδίστριας τον κατηγόρησε ως δικτάτορα. Μην ξεχνάμε ότι του είχαν παραπονηθεί επίσης, λίγο αργότερα, και ο Κολοκοτρώνης, αλλά του παραπονέθηκε και ο Μάρκος Μπότσαρης για τη συμπεριφορά, την άθλια συμπεριφορά των Άγγλων έναντι των κατοίκων του νησιού. Επίσης, τον Λόρδο Μπάθερστ είπε αυτό που θέλουν οι Άγγλοι, με συγχωρείτε, είναι οι Έλληνες να ξεχάσουν ακόμα και το όνομα της πατρίδας τους. Αλλά δεν θα τους περάσει. Όταν εξελέγει κυβερνήτης της Ελλάδας, την άνοιξη του 1827, ήταν στο Λονδίνο και τότε ο βασιλιάς Γεώργιος ο Τέταρτος στέλνει μία επιστολή στον πρέσβη τον Ρώσο στο Λονδίνο και του γράφει τα εξής καταπληκτικά. Βλέπω έχετε τον Καποδίστρια εδώ, γνωρίζετε τη γνώμη μου για αυτόν και δεν πρόκειται να την αλλάξω, αντιπαθώ τους επαναστάτες και σύντομα ο άνθρωπος αυτός θα βρεθεί σε επικίνδυνη και αβέβαιη θέση. Στην Ελλάδα έρχεται ο Καποδίστριος τον Ιανουάριο του 28, συγκεκριμένα στις 11 Ιανουαρίου του 28. Είχε πουλήσει όλα του τα έπιπλα, είχε πάρει με τα λεπτά αυτά σιτάρι, είχε φορτώσει 5 ολόκληρα πλοία και τα έφερε στην Ελλάδα για τους Έλληνες που πεινούσαν. Και λίγο πολύ είναι γνωστή σε όλους μας και η ιστορία με τις πατάτες. Είχε φέρει ένα πλοίο με πατάτες στην Ελλάδα, οι Έλληνες δεν είχαν ξαναδεί πατάτες. Ο Καποδίστριας ήθελε να αναπτυχθεί η γεωργία, ήθελε να τις καλλιεργήσουν οι Έλληνες και επειδή κανένας δεν τις άγγιζε, έβαλε φρουρούς γύρω από τις πατάτες και είπε στους φρουρούς να κάνουν τα στραβά μάτια. Νομίζοντας λοιπόν οι Έλληνες ότι είναι κάτι πολύτιμο, άρχισαν σιγά σιγά να τις κλέβουν το βράδυ και τις εξαφάνισαν. Αυτό που επιθυμούσε ο Καποδίστριας πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο ήταν ένα ισχυρό ελληνικό έθνος. Και για να το κάνει αυτό ανέστηλε την ισχύ του συντάγματος του 1827 βασιζόμενος στο ρωμαϊκό αξίωμα «Salus populi, suprema lex esto». Με άλλα λόγια, μπορούν οι επιμέρους νόμοι να τονίσουν χάρη της σωτηρίας της πατρίδας. Και το φοβερό είναι να τον αποκάλεσαν δικτάτορα γι' αυτό. Ήθελε επίσης να δώσει και γη στους ακτήμονες αγωνιστές. Είχε και ένα άλλο σχέδιο, το οποίο φαίνεται στις επιστολές του με τον Πετρόβιο Μαυρομιχάλη, με τον οποίο αλληλογραφεί ήδη από το 1818. Το σχέδιο ήταν να έχουν βασιλιά στην Ελλάδα και συγκεκριμένα από την οικογένεια των Μούρτζινων, απόγονοι των Παλαιολόγων. Έλληνα βασιλιά λοιπόν. Επίσης ο Πετρόβιος Μαυρομιχάλης είναι από τους πρώτους που τον παρακαλεί να αφήσει την αυλή του Τσάρου και να έρθει στην Ελλάδα ως κυβερνήτης. Ένα άλλο πολύ σημαντικό γεγονός είναι ότι υπάρχει μία επιστολή με ημερομηνία 3 Αυγούστου του 1819, την οποία έγραψε ο Καποδίστριας προς τον Πετρόβιο Μαυρομιχάλη και τον παρακαλεί να καθυστερήσει λίγο την έναρξη της Επανάστασης. Αυτή η επιστολή δεν έφτασε ποτέ στα χέρια του Πετρόβιου, διότι δολοφονήθηκε καθοδόν ο άνθρωπος που τη μετέφερε, ο Κυριάκος Καμαρινός. Και βρέθηκε πολύ αργότερα η επιστολή αυτή στα ρωσικά αρχεία και δημοσιεύτηκε. Ένα άλλο γεγονός που δεν πρέπει να παραβλέψουμε είναι το ότι οι Άγγλοι ήθελαν να στείλουν στην Ελλάδα βασιλιά, τον πρίγκιπα του Σάξεν Κόμπορκ, τον Λεοπόλδο. Ο Λεοπόλδος είχε στενότατες σχέσεις με την Αγγλία, είχε παντρευτεί την πριγκίπισσα Σάρλοτ, την κόρη του Γεωργίου του Τέταρτου,
Η κοπέλα αυτή πέθανε το 1817 νεότατη, αφού γέννησε νεκρό το παιδί της. Αν δεν είχε πεθάνει, δεν θα είχε ανεβεί ποτέ στο θρόνο η Βικτόρια, βέβαια. Ο Λεοπόλδος λοιπόν ζητάει 5 εγγυήσεις από τους Έλληνες. Οι 3 έγιναν αμέσως δεκτές, οι 2 όμως δεν έγιναν. Αυτές που δεν έγιναν δεκτές είναι πρώτον η τροποποίηση της μεθορίου, γιατί ως γνωστόν είχε δοθεί στην Ελλάδα μικρότερη έκταση από αυτό που αναφερόταν στο πρωτόκολλο της 3ης Οκτωβρίου του 1829, και η δεύτερη ήταν η εξασφάλιση των κατοίκων της Σάμου και της Κρήτης από τουρκική εισβολή. Ο Λεοπόλδος λοιπόν το Μάιο του 1830 λέει το οριστικό όχι, και το φοβερό είναι ότι οι Άγγλοι θεωρούν υπεύθυνο τον Καποδίστρια για την άρνηση αυτή του Λεοπόλδου. Τον κατηγορεί επίσης και ο Ρουάν, ο Γάλλος πρέσβης στην Ελλάδα τότε. Έρχεται όμως ο πρωθυπουργός της Γαλλίας, ο Πολινιάκ, και ανατρέπει τις κατηγορίες αυτές, τόσο των Άγγλων όσο και των Γάλλων, διότι γράφει σε επιστολή του ότι ο επερχόμενος θάνατος του Γεωργίου του Τέταρτου, ο οποίος έγινε τον Ιούνιο του 1830, δηλαδή 1 μήνα μετά την άρνηση του Λεοπόλδου, ο επερχόμενος λοιπόν θάνατος του Γεωργίου του Τέταρτου και οι αλλαγές στην Αγγλία θα ικανοποιούσαν τις φιλοδοξίες του Λεοπόλδου. Και έτσι και έγινε, διότι βασιλιάς έγινε ο Βίλιαμ ο Τέταρτος, ο οποίος του έδωσε αμέσως το θρόνο του Βελγίου. Υπάρχουν επίσης και επιστολές ανάμεσα στον Λεοπόλδο και στον Καποδίστρια. Ο Καποδίστριας του μιλάει για ξένους που ενσπείρουν ζυζάνια στην Ελλάδα, μιλάει για δολοπλοκίες εκ μέρους των ξένων και λέει επίσης ότι προβλέπει ότι η κατάσταση θα χειροτερέψει. Του συστήνει επίσης να γίνει Ορθόδοξος και να είναι όσο πιο απλός μπορεί, διότι στην κατάσταση που είναι οι Έλληνες δεν θα τους ήταν ευχάριστο να βλέπουν έναν αριστοκράτη. Ένα άλλο σημαντικό γεγονός είναι ότι μετά το θάνατο του Καποδίστρια και συγκεκριμένα 6 μήνες μετά, ο αδερφός του Αυγουστίνος ήθελε να μεταφέρει το σώμα στην Κέρκυρα και επενέβησαν πάλι οι Άγγλοι και δεν άφησαν να γίνει αυτό δημοσία δαπάνη. Και το άλλο είναι ότι ο Κολέτης μαζί με τον Αυγουστίνο Καποδίστρια και τον Κολοκοτρώνη σχηματίζουν μια κυβέρνηση, δεν τα βρίσκουν βέβαια. Ο Κολέτης αμέσως διαπληκτίστηκε με τον Αυγουστίνο και σχηματίζει άλλη κυβέρνηση στην Κόρινθο με τον Ζαΐμι, τον Μαυροκορδάτο και τον Κουτουριώτη. Και σχηματίζεται και κάποια άλλη στα Μέγαρα και τέλος πάντων σε όλη αυτή την αναμπομπούλα επάνω βρίσκουν ευκαιρία οι Βαβαροί, ακυρώνουν τον Αραγώνα του Όθωνα με την κόρη του Τσάρου Νικολάου του Πρώτου, του δίνουν τη Γερμανίδα Αμαλία και τον στέλνουν στην Ελλάδα. Και όπως είναι φυσικό, όπως ήταν φυσικό, το φιλελληνικό πνεύμα στην Ευρώπη ατώνησε και γι' αυτό είχε αγωνιστεί σκληρά ο Καποδίστριας. Ατώνησε λοιπόν, απόλυτα λογικό, και εστράφει εναντίον μας ακόμα και ο Γκέτε. Να δούμε εντάχει και 2 πράγματα για την οικογένεια Μαυρομιχάλη. Δεν είναι μανιάτες. Η καταγωγή των Μαυρομιχαλαίων είναι από τη Θράκη. Όταν όμως είδαν τον τουρκικό κίνδυνο, όταν άρχισαν οι Τούρκοι να περνούν τον Ελίσποντο, κατέβηκαν στην Πελοπόννησο και συγκεκριμένα το 1340 και εγκαταστάθηκαν αρχικά στο χωριό Άλικα και μετά στην Τσίμοβα, την αρχαία Χιμάβα. Το όνομά τους προέρχεται από ένα ορφανό παιδί, τον Μιχαήλ, γιατί όπως ξέρουμε
Μαύρο είναι το ορφανό στην Πελοπόννησο, ειδικά στη Μάνη. Και ένας από τους γιους του Μιχαήλ ήταν ο Γιωργάκης, ο προπάπους του Πετρόμπη, και είναι αυτός ο οποίος παντρεύτηκε μια ευγενή Ευρωπαία, πανέμορφη κοπέλα, και γι' αυτό και η οικογένεια ήταν καλοφτιαγμένη, πολύ καλοφτιαγμένη, με πολύ ανοιχτά χρώματα, ξανθά μαλλιά, πράσινα, μπλε μάτια κλπ. Ήταν τόσο όμορφη, ειδικά η εγγονή του Πετρόμπη, η Φωτεινή, που οι εφημερίδες στην Ευρώπη έγραφαν ότι έχει την καλονή της Αφροδίτης. Όταν δεν σκοτώθηκε ο Ηλίας, ο γιος του Πετρόμπη, το 1822 στα στήρα της Ευβοίας, πολεμώντας τους Τούρκους, παρουσίασαν το κεφάλι του, το κομμένο του κεφάλι στον Ομέρμπεϊ, και ο Ομέρμπεϊς έκλαψε και είπε «Κρίμα το παλικάρι». Και φτάνουμε τώρα στην ημέρα της δολοφονίας. Είναι η 27η Σεπτεμβρίου του 1831. Ο Γιώργης ο Μαυρομιχάλης, ο γιος του Πετρόμπη, και ο αδερφός του Πετρόμπη, ο Κωνσταντίνος, ετοιμάζονται για να πάνε στην εκκλησία. Ο Κωνσταντίνος, να πούμε εδώ, γιατί έχει σημασία πιστεύω, κάθε πράγμα έχει τη σημασία του, είναι παντρεμένος με τη Μαρία Φλέσσα, του Παπαφλέσσα την αδερφή. Φορούν λευκά, και αυτό έχει σημασία, και συνοδεύονται από δύο φρουρούς, τους φρουρούς τους, ο ένας λέγεται Καραγιάννης. Καθοδόν προς την εκκλησία και σε απόσταση 100-150 μέτρων περίπου, περνούν από ένα στενό δρομάκι και εκεί συναντούν τον Καποδίστρια. Αυτό το επιβεβαιώνουν και οι 4 φρουροί, οι 2 του Καποδίστρια, οι 2 των Μαυρομιχαλαίων. Τον χαιρετούν με σεβασμό και προχωρούν προς την εκκλησία. Εάν στο μυαλό τους είχαν τη δολοφονία εκείνο το πρωί, δεν είχαν καλύτερη ευκαιρία από αυτή για να το κάνουν. Μέσα στο δρόμο δεν υπήρχαν παρά μόνο 4 άνθρωποι μάρτυρες. Προχωρούν, φτάνουν στην εκκλησία, δεν μπαίνουν μέσα, δεν στήσανε καρτέρι στην πόρτα, όπως μας λέει η ιστορία, τους απαγορεύεται η είσοδος, διότι είναι σε κατοίκον περιορισμό. Και αυτό διότι έχουν κατηγορηθεί κι αυτοί ότι μπορεί να προκαλέσουν ταραχές, γιατί είναι τσακωμένη οικογένεια και διάφορες άλλες ψευδείς κατηγορίες. Στέκονται λοιπόν στην πόρτα της εκκλησίας. Και στέκονται στην πόρτα της εκκλησίας, ο ένας αριστερά και ο άλλος δεξιά. Ο Γιώργης, να πούμε ότι είναι άοπλος, δεν έχει ούτε μαχαίρι, ούτε πιστόλι. Στέκεται αριστερά στην εκκλησία και κοιτάει μέσα. Δίπλα του βρίσκεται ένας ζητιάνος που κάθεται στην πόρτα της εκκλησίας. Αυτά αριστερά. Δεξιά στέκεται ο Κωνσταντίνος με την πλάτη στον τοίχο, κοιτώντας μακριά, και δίπλα του βρίσκεται ένας πολύ ψηλός, πολύ αδύνατος άνδρας με μία μαύρη κάπα, τον οποίον οι μάρτυρες στη συνέχεια αποκαλούν ο Ξερακιανός. Την ώρα που φτάνει λοιπόν ο Καποδίστριας στην εκκλησία, καταρχήν δεν έβγαλε το καπέλο του, αυτό το γράφει επίσης η ιστορία για να μας αποδείξει ότι δεν είχε ειδωθεί με τους Μαυρομιχαλαίους. Την ώρα που φτάνει και συνοδεύεται από 2 φρουρούς, να σημειώσουμε ότι ο ένας είναι ο κανονικός του φρουρός, ο Λεωνίδης, ο άλλος όμως αρρώστησε και αντί να του δώσουν στρατιωτικό φρουρό, στρατιώτη φρουρό, τον στέλνουν μαζί στην εκκλησία με τον Κοζόνη, τον Μονόχυρο. Ο Μονόχυρο δεν μπορεί να είναι στρατιωτικός. Την ώρα λοιπόν που φτάνει, βλέπει ο Κωνσταντίνος μία πολύ περίεργη και ύποπτη κίνηση. Και κάνει ένα τεράστιο άλμα και βρίσκεται πίσω από τη φρουρά του Καποδίστρια. Το άλμα αυτό επιβεβαιώνει ένας αυτόπτης μάρτης ονόματι Βαλτινός. Όταν φτάνει πίσω και μακριά από τη φρουρά, πυροβολεί και η σφαίρα αυτή είναι καρφωμένη στον τοίχο της εκκλησίας. Αυτή είναι η πρώτη σφαίρα που ακούν όλοι οι μάρτυρες, γιατί υπάρχει και δεύτερη. Η δεύτερη είναι αυτή που σκοτώνει τον κυβερνήτη
και είναι εξ επαφής, κοντά του εκείνη τη στιγμή είναι δύο άτομα που μπορούν να πυροβολήσουν από τόσο κοντά. Ο ένας είναι ο Κοζώνης, ο μονόχυρ Κοζώνης, και ο άλλος είναι ο άντρας με την μαύρη κάπα. Και ακούγεται και τρίτος πυροβολισμός, κυνηγάει ο φρουρός του Μαυρομιχάλη, ο Καραγιάννης, τον Κωνσταντίνο και τον πυροβολεί στην κοιλιά. Αυτοί λοιπόν είναι οι τρεις πυροβολισμοί που όλοι λένε ότι ακούσανε τρεις πυροβολισμούς. Ο Κωνσταντίνος βρίσκεται στο έδαφος, βρίσκονται ξαφνικά 6-7 στρατιώτες, ενώ στην είσοδο που μπαίνει ο κυβερνήτης δεν υπάρχει κανείς, εκεί ξαφνικά βρέθηκαν 6-7, λογίζουν τον Κωνσταντίνο, ο Κωνσταντίνος φωνάζει ότι είναι αθώος. Έχω βρει μια πληροφορία την οποία δεν μπόρεσα να διασταυρώσω, ότι από ένα παράθυρο τον πυροβόλησε και ο Φωτομάρας. Προφανώς επειδή φώναζε και έλεγε είμαι αθώος και προφανώς δεν ήθελα να μιλήσει. Δεν μπορώ να το ξέρω, δεν μπόρεσα να διασταυρώσω αυτή την πληροφορία του πυροβολισμού από τον Φωτομάρα. Ο Γιώργης τρέχει, μπαίνει στο σπίτι του Βαλιάνου, του στρατιωτικού, και το σπίτι αυτό συνορεύει με μία πόρτα με την κατοικία του Γάλλου, την πρεσβεία προφανώς τη γαλλική. Ζητάει να παραδοθεί στις ελληνικές αρχές. Η ιστορία πάλι μας λέει ότι ζήτησε άσυλο. Κάποιος που ζητάει άσυλο δεν ζητάει να παραδοθεί στις αρχές της χώρας του. Τον συλλαμβάνει εκεί ο Αλμέιντα, ο Πορτογάλος Αλμέιντα, παντρεμένος με την κόρη του Μαυροκορδάτου, και τον περνάνε από στρατοδικείο. Δεν περνάει από στρατοδικείο ποτέ κάποιος που έχει διατελέσει πρωθυπουργός. Δικάζεται από το ειδικό δικαστήριο. Αποφασίζουν λοιπόν αμέσως την εκτέλεσή του, η οποία ορίζεται για τις 10 Οκτωβρίου του 1831. Πηγαίνει να τον κοινωνήσει ο παπάς, του λέει ότι είναι αθώος και προχωρεί με πολύ μεγάλη αξιοπρέπεια στον τόπο της εκτέλεσης και φωνάζει αδέλφια, αγάπη και ομόνοια, και ο ίδιος με βροντερή φωνή δίνει το πρόσταγμα πυρ. Δεν τον άφησαν να δει τον πατέρα του, ο οποίος δεν ήταν, όπως μας λέει η ιστορία στο Ιτσκαλέ, είχε ελευθερωθεί την προηγούμενη. Διότι στις 22 Σεπτεμβρίου, και εδώ υπάρχει μαρτυρία του ναυάρχου Ρίκορντ που τον συνόδευσε στον Καποδίστρια, ο Πετρόμπης είχε πάει να δει τον Καποδίστρια και ο Καποδίστριας του είπε ότι μέχρι σε 4-5 μέρες θα έχει βγει. Ήταν λοιπόν στο σπίτι την ημέρα εκείνη ο Πετρόμπης και όχι στο φρούριο. Ο Καποδίστριας κράτησε την υπόσχεσή του. Υπάρχει δε και άλλη μία μαρτυρία για τη συνάντηση αυτή Μαυρομιχάλη Καποδίστρια στις 22 Σεπτεμβρίου. Είναι ένας μάρτυρας ονόματι Τερζής. Έχουμε λοιπόν 3 μάρτυρες, τον ναύαρχο Ρίκορντ, τον υπασπιστή του τον Μπαζίλη και τον Τερζή. Ο Τερζής λέει ότι τον είδε το Καποδίστρια να το ανακοινώνει στην οικογένειά του έξω από το σπίτι με χαρά ότι το Σάββατο θα είμαι έξω κοντά σας πάλι. Αυτό το χαρτί, αυτή η κατάθεση του Τερζή δημοσιεύτηκε τότε στην εφημερίδα την Γενική, που είναι κάτι αντίστοιχο με τη δική μας εφημερίδα της κυβερνήσεως, και όταν έψαξε ήδη από τη δεκαετία του 50 ο καθηγητής Κρεμιδάς, ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρεμιδάς να την βρει, είχε εξαφανιστεί. Και από τη δικογραφία και η εφημερίδα και από τα αρχεία του κράτους. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι η ιστορία μας λέει ότι η συνάντηση αυτή του Καποδίστρια με τον Πετρόμπη έγινε στις 26 του μηνός. Ενώ δεν είχε γίνει στις 26, είχε γίνει στις 22. Κατηγορήθηκε ο Πετρόμπης, γι' αυτό και κλείστηκε στο φρούριο, επί εσχάτη προδοσία. Όταν κατηγορείσαι για έσχατη προδοσία δεν σε κλείνουν 9 μήνες, σε δικάζουν αμέσως.
Ο λόγος ήταν ότι πήγε, λέει, στη Μάνη να ξεσηκώσει επανάσταση. Δεν είναι αληθές αυτό, διότι όταν έφυγε από το... είχε μάλλον διαισθανθεί, έβλεπε ότι πρόκειται να γίνεται η συνωμοσία αυτή και έφυγε και πήγε, ήθελε να πάει στη Ζάκυνθο ο Πετρόπουλος. Στη Ζάκυνθο είχε τα πλοία του και μάλιστα το τελευταίο του είχε διαθέσει για την έξοδο του Μεσολογγίου. Πέρασε λοιπόν όλη την Πελοπόννησο, δεν υπήρχε τότε ο Ισθμός της Κορίνθου, δεν σταμάτησε στη Μάνη, πήγαινε στη Ζάκυνθο και τον έπιασε ο Κανάρης, τον συνέλαβε στο Κατάκολο. Άλλο ψεύδος λοιπόν εδώ. Δεν υπήρχε στάση στη Μάνη, το μόνο πρόβλημα στη Μάνη ήταν οι ταραχές που προκαλούσε συνεχώς ο Κορνήλιος. Και φτάνουμε τώρα στο ιατρικό μέρος. Ο γιατρός που εξήτασε τον νεκρό Καποδίστρια λέγεται Καρβελάς. Έγραψε λοιπόν ο Καρβελάς ότι η σφαίρα είναι εξ επαφής. Στο κρανίο του επίσης βρέθηκαν μπαλαρμάδες, που σημαίνει μικρά μολύβδινα σφαιρίδια. Το όπλο όμως του Κωνσταντίνου δεν είχε μπαλαρμάδες, είχε πυρητοβολές. Με δύο λόγια, η σφαίρα στο κρανίο του Καποδίστρια δεν έχει καμία σχέση με τη σφαίρα που είναι στον τοίχο. Το πιστοποιητικό αυτό που έδωσε ο γιατρός Καρβελάς έχει εξαφανιστεί από τα αρχεία του κράτους, έχει εξαφανιστεί και από τη δικογραφία, το ανεζήτησε ο Διονύσιος Κόκκινος, ο ιστορικός που είπαμε στην αρχή, δεν το βρήκε, πήγε όμως και το βρήκε στα αρχεία του γιατρού. Το πιστοποιητικό λοιπόν που μας δίνει η ιστορία είναι πλαστό. Μιλάνε επίσης και για ένα τραύμα φοβερό 33 πόντων με μαχαίρι κτλ. Μετά τα αλλάξαμε και αυτά, διότι το μαχαίρι που βρέθηκε πάνω στον Κωνσταντίνο ήταν μόνο 12,5 πόντους και όχι 33. Βγαίνει ο επίτροπος της Εκκλησίας και λέει ότι πυροβόλησε ο Γιώργος. Ο Γιώργος δεν είχε πάνω του ούτε όπλο, ούτε τίποτα, ούτε μαχαίρι, ούτε τίποτα. Άλλος βγαίνει και λέει ο Γιώργος μαχαίρωσε. Δεν είχε μαχαίρι πάνω του, ούτε αίματα στα ρούχα του. Ο Λεωνίδης, ο φρουρός του Καποδίστρια, δικαιολογείται ότι δεν μπόρεσε να αντιδράσει γιατί είχε ξεχάσει να γεμίσει το όπλο του. Ξεκινάει λοιπόν ο κυβερνήτης να πάει στην εκκλησία με έναν μονόχυρα και με έναν φρουρό ο οποίος έχει ξεχάσει να γεμίσει το όπλο του. Ο δε Καραγιάννης που πυροβόλησε τον Κωνσταντίνο στην κοιλιά πούλησε την οικογένεια Μαυρομιχάλη για να σώσει τον εαυτό του, επειδή τον κατεδίκασαν επειδή σκότωσε άνθρωπο, είπε, τους είδαν, σκοτώσαμε, και έτσι γλίτωσε και ελευθερώθηκε. Υπάρχει και ένας άλλος μάρτυρας, ο Ιωάννης Σαράντου, ο οποίος ήταν πάρα πολύ κοντά και είπε ότι ο πυροβολισμός αυτός, που ήταν σχεδόν εξ επαφής, δεν μπορούσε να δει και ακριβώς ο άνθρωπος, έγινε από τον άνδρα με τη μαύρη κάπα. Τον είδα, λέει, τον άνδρα με τη μαύρη κάπα που πυροβόλησε. Τον αποκαλούν όλοι Ξερακιανό αυτόν τον κύριο. Δεν υπάρχει ούτε αυτό το χαρτί στη δικογραφία μέσα. Έχει εξαφανιστεί και από τα αρχεία του κράτους. Κανένας δεν έψαξε να βρει ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος με τη μαύρη κάπα. Κανένας δεν έψαξε να βρει το Ζητιάνο. Κανένας δεν έψαξε να βρει δύο υπόπτους τύπους που κυκλοφορούσαν εκεί γύρω με φουστανέλα και ήταν μέσα σε μια άμαξα. Μια άλλη φοβερή μαρτυρία είναι επίσης της γυναίκας που έμενε ακριβώς απέναντι από την εκκλησία, είχε ανοίξει το παράθυρό της και είδε τα πάντα. Το παράθυρό της έβλεπε ακριβώς μέσα στην εκκλησία. Άρα η είσοδος της εκκλησίας ήταν μπροστά στα μάτια της. Η γυναίκα αυτή, επειδή ήταν ίσως ο πιο σημαντικός αυτόπτης μάρτης, γιατί τα είδε και από κάποιο ύψος, λόγω του παραθύρου, απειλήθηκε σε τέτοιο βαθμό, και αυτή και η οικογένειά της,
που έγραψε ένα γράμμα, σφραγίστηκε το γράμμα αυτό, το έδωσε στο δικηγόρο της, υπό τον όρο να μην ανοιχτεί εάν δεν πεθάνει και το τελευταίο της δυσέγγονο. Μέσα λοιπόν στο γράμμα αυτό λέει ότι οι Μαυρομιχαλαίοι δεν πυροβόλησαν. Και δεν μπορούσαν να έχουν πυροβολήσει, διότι ο ένας δεν είχε καν όπλο και ο άλλος ήταν ήδη μακριά. Κανένας επίσης δεν μπόρεσε να βρει τα δύο ημερολόγια. Τα είχαν εντοπίσει, ο Δημήτρης Κοκκινάκης τα είχε εντοπίσει όταν ξεκίνησε την έρευνά του και μετά από 20 περίπου χρόνια που ξαναπήγε στο αρχείο δεν μπόρεσε να τα βρει, τα εξαφάνισαν και αυτά. Είναι δύο πολύτιμα ημερολόγια, δύο ξένων, ο ένας ήταν από την Ουαλία, ο άλλος ήταν από τη Σκωτία και οι άνθρωποι αυτοί επίσης δίνουν πολύτιμες πληροφορίες. Λένε ότι είδαν τον άνθρωπο με τη μαύρη κάπα να πυροβολεί και να τρέχει. Χάθηκαν και αυτά τα ημερολόγια. Είχε γίνει κι άλλη μια απόπειρα εις βάρος του Καποδίστρια. Προσπάθησαν να τον σκοτώσουν με δηλητήριο στον καφέ. Και συγκεκριμένα το βοηθό του τον Νικολέτο τον είχε πλησιάσει κάποιος φτωχοντημένος Ιδραίος και του είχε δώσει ένα πουγγί με ισπανικά νομίσματα και του είπε να ρίξει το δηλητήριο στον καφέ του κυβερνήτη. Ο Νικολέτος το έκανε, αλλά συνειδητοποίησε αμέσως το λάθος του, έχισε τον καφέ και κλαίγοντας είπε στον Καποδίστρια τι είχε συμβεί. Ο Καποδίστριος του είπε να μην μιλήσει πουθενά και να κρατήσει τα χρήματα. Και πάμε τώρα να κλείσουμε με την Αγγλία. Έχουν γίνει απεγνωσμένες προσπάθειες να ανοίξουμε αυτά τα αρχεία τέλος πάντων, τα οποία κρατούνται κλειστά, ενώ πάντα αποχαρακτηρίζονται όλα μετά από 20-30 χρόνια. Οι Άγγλοι δεν τα ανοίγουν. Πήγε και η κυρία Κούκου, η Ελένη, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο, πήγε στο Foreign Office, τα ζήτησε και της είπαν δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό γιατί θα διαταραχτούν οι σχέσεις των δύο χωρών. Στη συνέχεια είναι ένας πρέσβης Άγγλος που το ζητάει, δυστυχώς δεν έχω το όνομά του να σας το πω, ήταν στη Σερβία πρέσβης και σε αυτόν αρνήθηκαν. Έχουν γίνει και άλλες προσπάθειες και ο Δημήτρης ο Κοκκινάκης πήγε στην Αγγλία, δεν τα ανοίγουν. Όπως δεν ανοίγει και η υπόθεση Κέννιντι. Και θα ήθελα να κλείσω για να μην σας κουράσω άλλο με το τι είπε ο Ρώσος πρέσβης Ρομποπιέ. Ουδεμία αμφιβολία διατηρώ ότι η δολοφονική χείρ εξοπλίστη παρά της Αγγλίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι ότι μας είπατε κάτι που ήταν εντελώς άγνωστο, σαν υποψία υπάρχει στο μυαλό όλων μας. Αλλά είχατε μια σιγουριά, μια απολυτότητα στο λόγο σας, ότι αυτά τα οποία μας λέτε απεικονίζουν την πραγματικότητα. Μα δεν θα τα έλεγαν, δεν είμαι βέβαιη. Ναι, ότι για να σας ακούνε, είναι καλά. Λέω, δεν θα τολμούσα να τα είχα πει, αν δεν τα είχα διασταυρώσει από εκατομμυριές. Γιατί είναι ένα σοβαρότατο θέμα, είναι ίσως το πιο σοβαρό θέμα. Γιατί δεν θα είχαμε φτάσει εδώ, αν δεν είχε δολοφονηθεί ο Καποδίστριας. Αυτό το ξέρουμε, την ιστορική αλήθεια αναζητούμε. Εκείνο που είναι βέβαιο είναι ότι στη χώρα μας, δυστυχώς, αλλά και σε άλλες χώρες, υπάρχουν θέματα τα οποία νομίζουμε ότι είναι κλεισμένα, αραχνιάζουν στην ιστορία. Αυτά μιλάνε, δεν ξέρω αν ποτέ θα βγουν στο φως, θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα βγουν στο φως. Ένα από αυτά είναι ο φάκελος Καποδίστρια. Ένας σύγχρονος είναι ο φάκελος της Κύπρου, που είναι και στις μέρες μας. Και έτσι δεν ξέρουμε ποια είναι η αλήθεια. Βέβαια το ερώτημα μένει καλά. Ξέρουμε τον κύριο Κοκκινάκη.
πώς οι άλλοι ιστορικοί, τι τους εμπόδιζε να αναζητήσουν όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία εσείς με τόσο πάθος έχετε αναζητήσει, όπως ξέρω. Η Μάρτης απέναντι από την Εκκλησία απειλήθηκε. Απείλησαν και αυτήν και την οικογένειά της. Ο άλλος φοβάται για τη ζωή του. Ναι, αυτό να λέει. Υπήρξαν βέβαια και άνθρωποι που δεν τους ενδιέφερε γιατί δεν φοβόνται. Και ένας από αυτούς ήταν και ο Διονύσιος ο Κόκκινος, γιατί ήταν μεγάλο τόλμημα τη δεκαετία του 30 να αρχίσει να λέει ότι είναι πλαστό το πιστοποιητικό και να ψάξει, να σκεφτεί να πάει στα αρχεία του γιατρού να βρει το αυθεντικό. Να κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Η οικογένεια Μαυρομηχάνη που έχει πάρει τη δεξιά που όλοι οι Έλληνες ξέρουν ότι αυτοί τον σκοτώσανε. Αυτή είναι και δική μου η απορία, γιατί εγώ είμαι απόγονός τους. Αυτή η οικογένεια που είναι μεγάλη οικογένεια. Τραγικό. Τι κάνει. Τι έχει κάνει. Να πω κάτι να συμπληρώσω. Βεβαίως. Ήξερα, δεν ξέρω κατά πόσο αλήθεια, ότι οι Μαυρομηχαλαίοι, όπως και τον έξι, οι απόγονοι των έξι που πήγαν πρωτοδικείο για να αθωωθούν, το ίδιο κάνανε. Αλλά δεν ξέρω αν αληθεύει αυτό. Άκουσα από Σπαρτιάτες που λέγανε ότι οι Μαυρομηχαλαίοι ζητάνε την αθώωση. Πάρα πολλές φορές έχουν γίνει προσπάθειες για να ψηλάφεις της δίκης και έχουν, πώς το λένε, απορριφθεί. Και δεν το πίστευα, εγώ δεν το πίστευα. Βεβαίως είναι αλήθεια. Δεν το πίστευα ότι είναι, ήμουν σίγουρο ότι οι Μαυρομηχαλαίοι τον σκοτώσανε. Όχι. Και βάσει αυτό είπα ότι εγώ ξέρω ότι ήταν δάκτυλος. Δυστυχώς ήταν δάκτυλος των Άγγλων. Ήταν δάκτυλος των Άγγλων. Των Άγγλων σαφώς. Τέλεσαν οι Μαυρομηχαλαίοι. Όχι, όχι, όχι. Και είδατε, δεν ήταν καν δίπλα. Πώς μπορεί να τον έχει χτυπήσει. Και αν ήταν έτσι, δεν θα είχαν εξαφανιστεί όλα αυτά τα στοιχεία από το φάκελο της δικογραφίας. Θα είχαν μείνει εκεί. Και γιατί οι Άγγλοι κρατούν το φάκελο κλειστό. Δεν τον ανοίγουν. Δεν δέχονται και έχουν περάσει 192-193 χρόνια. Είναι τραγικό. Όχι, όχι, δεν είναι κλειστός ο φάκελος. Ούτε τώρα. Εμείς ξέρουμε ότι στα 30 χρόνια το φόρο ενόφες ανοίγει δεν ανοίγει το φάκελο αυτό. Τους φακέλους του. Να πω βέβαια εγώ ότι η κυρία Μουρίτη είναι απόγονος αυτής της οικογένειας. Το λέω τώρα, μου είπε, όχι να μην το αναφέρουμε, για να μην θεωρηθεί ότι εγώ έρχομαι εξ ονόματος της οικογένειας να πω αυτά που είναι να πω. Ενώ εγώ έχω αφιερώσει μια ολόκληρη ζωή στην έρευνα αυτή, όπως και σε πολλές άλλες έρευνες που μας μίλησε σε προηγούμενες διαλέξεις. Όμως δεν είναι, δηλαδή και η υπερβολική ταπεινότητα, εντάξει, δεν είναι καλό. Μπορείτε να το πείτε και ποιες είναι οι ρίζες σας με καμάρ και αν θέλετε να μας πείτε και εκείνη την αστεία ιστορία που είπατε με τη Σοφία Μαυρομιχάλη. Παρακαλώ. Ναι. Καταρχήν να πω ότι όλα αυτά τα πολύτιμα στοιχεία, πάρα πολλά από αυτά είχα στο σπίτι από τη γιαγιά μου, αλλά βέβαια δεν μπορώ να βγω σε ένα κοινό και να πω μου το είπε η γιαγιά μου, ξέρετε. Στερείται σοβαρότητος πια το πράγμα. Και γι' αυτό για μένα ήταν πολύτιμος βοηθός ο Διονύσιος Κόκκινος. Θα μου πείτε τώρα γιατί τόσα χρόνια δεν το έκανα αυτό. Όλα τα πράγματα έχουν την ώρα τους. Και πιστεύω ότι ορίμασε, έτυχε να δω και την καταπληκτική δουλειά του Δημήτρη του Κοκκινάκη. Αυτό που λέει η κυρία, το οποίο είναι πολύ χαριτωμένο, μου έλεγε πάντα η μαμά μου ότι η Σοφία η Μαυρομιχάλη, η θεία της, δεν ήθελε ποτέ να παντρευτεί για να μην χάσει το ένδοξο επίθετο των Μαυρομιχαλαίων. Τι μας τη συγγένεια ακριβώς την δική σας? Ήταν ξαδέρφη της γιαγιάς μου η Σοφία. Μάλιστα. Και η μαμά θυμάται ως παιδάκι ότι πλέον επειδή είχε γεράσει πολύ, ήταν ανήπαντρη όπως είπα, και δεν ήθελε ο κόσμος να τη λέει τώρα 100 χρονών Δεσποινής Μαυρομιχάλη και την έλεγαν κυρία Μαυρομιχάλη και γινόταν έξαλλη και σήκωνε το χέρι πολύ έτσι. Δεσποινής Μαυρομιχάλη, με πολύ βροντερή φωνή. Αυτό το θυμάμαι. Εγώ θεωρητικά πρέπει να είμαι 7η δισεμβονή του Πετρόμπεϊ. Εμείς ακόμαστε να λάμψει η αλήθεια. Να επιτρέψει ο Θεός, να επιτρέψουν οι αρχές να ανοίξουν τα αρχεία, να λάμψει η αλήθεια. Εμείς αυτό θέλουμε. Γιατί στη δική μας τη συνείδηση των περισσότερων είναι περασμένη ότι ο Μαυρομιχάλης σκότωσε το Καποδίστρια. Αυτό είναι. Και το άλλο που λέει είναι ότι τον Κωνσταντίνο τον έσυρα. Τον
τον τζάκισαν γιατί δεν ήθελαν να μιλήσει. Και γι' αυτό βρήκα αυτή την πληροφορία, αλλά δεν μπόρεσα να τη διασταυρώσω γιατί ο Κοκκινάκης δεν την αναφέρει. Ότι τον πυροβόλησε από παράθυρο ο Φωτομάρας. Δεν μπόρεσα να το διασταυρώσω. Αυτό μου το είχε πει η γιαγιά μου εμένα. Και το βρήκα μόνον σε μια παλιά εγκυκλοπαίδεια. Και συγκεκριμένα στον Πυρσό, ο οποίος θεοποιεί βέβαια τους Μαυρομιχαλαίους, αλλά στο τέλος λέει έτσι, εξαπαλώνων ήχων σκότωσαν. Και έπρεπε να δω ποιος έχει γράψει το άρθρο για να δω τι βαρύτητα έχει, και ο άνθρωπος που το έχει γράψει, ο Θόδωρος ο Βαλιανίτης, είναι άνθρωπος των Άγγλων, είναι άνθρωπος του Παλατιού, είναι κολλητός φίλος του Γεωργίου. Οπότε και εκείνος φοβήθηκε ίσως, δεν ξέρω τι να σας πω. Το 1990 κάτι πρέπει να πήγε στο Foreign Office. Βεβαίως, ζήτησε να ανοιχτούν τα αρχεία, πήγε στο Foreign Office. Και δεν θυμάμαι τώρα τι μας είχε πει για αυτό. Της είπανε οι Άγγλοι ότι δεν μπορούμε να ανοίξουμε τα αρχεία, διότι να σας δώσουμε, να τα μοιραστούμε, τέλος πάντων δεν ξέρω τι της είπαν ακριβώς, για να μην διαταραχθούν οι σχέσεις των δύο χωρών. Τελείως τρελό. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν. Τι έχουνε βγάλει σαν ποιος τον δολοφόνο? Υπάρχουν φήμες, αλλά δεν μπορώ να το πω αν δεν είμαι βέβαιη, ότι η κλίκα του Μαυροκορδάτου ήταν μπερδεμένη. Και είδατε πριν ο Αλμέιντα, γι' αυτό το είπα, έχει παντρευτεί τη ζωή Μαυροκορδάτου. Δηλαδή ο Αλμέιντα είναι με τον Μαυροκορδάτο, ο Μαυρομιχάλης είναι με τον Παπαφλέσσα. Δηλαδή και αυτά τα μικρά πράγματα που μας φαίνονται μικρά, με ένα γάμο τώρα, δεν είναι τόσο μικρά, έχουν τη σημασία τους. Λοιπόν, θέλεις κάτι, Αμαλία, ορίστε. Εμείς σαν χώρα δεν πρέπει να ξέρουμε τι πραγματικά έχει συμβεί. Δηλαδή, ανεξάρτητα. Καταπληκτική ερώτηση. Εμείς σαν χώρα δεν ξέρουμε τίποτα, αυτό είναι το δράμα, διότι είμαστε υποχείρια του ενός και του άλλου. Δεν πρέπει να ξέρουμε. Βεβαίως και πρέπει. Βεβαίως και πρέπει, αλλά αποκρύπτονται πάρα πολλά πράγματα της ιστορίας μας και της αρχαίας ιστορίας μας. Δεν νομίζω ότι τώρα πια θα διαταραχθούν οι σχέσεις μας. Στην Αγγλία. Να το μάθουμε δηλαδή. Έτσι. Την αλήθεια να Έτσι. μάθουμε. Έχουν περάσει τόσα χρόνια. Αυτό απήντησαν οι Άγγλοι όμως, πιστέψτε το. Και για τον Χίτλερ, ας πούμε, ξέρουμε, αλλά δεν μπορούμε να διαταραχθούν οι Έτσι. σχέσεις μας. Παραδείγματος Βεβαίως. χάρη, η Γερμανία. Έχετε δίκιο. Πες μου Η Αγγλία δεν ήταν. για το φάκελο της Κύπρου, γιατί δεν μας τον ανοίγουν? Θέλω να πω που είναι στις μέρες που ξέρουμε. Έχουν γίνει τόσες επιτροπές και δεν έχουν κληθεί για μάρτυρες. Μιλάω τώρα και εγώ από προσωπικό βίωμα, επειδή το θέμα, ας πούμε, σχετίζονται αυτά, το τι κρύβεται και τι δεν κρύβεται. Μάρτυρες οι οποίοι ήταν πρωταγωνιστές στο θέμα δεν έχουν κληθεί σε επιτροπές της Βουλής. Έχουν γίνει επιτροπές επί των επιτροπών, όλοι μένουμε με μία υποψία ότι ο φάκελος της Κύπρου έχει κλείσει, αλλά δεν έχει κλείσει το θέμα. Απλά εδώ τώρα είναι ένα ανάλογο θέμα, το οποίο έχει αραχνιάσει λόγω της παλαιότητας της ιστορίας. Το άλλο, γιατί δεν το λέμε, εδώ πήγε να περάσει στα βιβλία ότι η καταστροφή της Μύρινης ήταν συνοστισμός. Ακριβώς. Και μπορεί η Αγγλία να μην θέλει να τα ανοίξει, αλλά εμείς γιατί δεν κάνουμε αναψηλάφιση της δίκης? Την ζητούν επισταμένως όλοι. Λοιπόν. Οι σοβαροί άνθρωποι που έχουν ασχοληθεί με το θέμα, και δεν το κάνει η ίδια η Ελλάδα. Και περιμένουμε από την Αγγλία. Λοιπόν, εμείς... Γιατί τόσο μένος η Αγγλία για τον Καποδίστρια, ας πούμε, που κάνει η Ελβετή αυτό το φιλελληνικό ρεύμα. Λόγω ότι στέλνανε σαν απικία μας. Έτσι, μπράβο. Την οτροπία την έχει αυτή μέχρι σήμερα, νομίζω, για να μην πούμε και για το σήμερα τη συμπεριφορά, την απόλυτα σημερινή, που ήταν τελείως απεικιοκρατική. Είπαμε να μην πολύ. Αλλά είπαμε και πάλι εμείς τη μια πλευρά θα μάθουμε, δεν ξέρω ποια είναι η από πίσω. Εν πάση περιπτώσει, τα θέματα μπαίνουν τώρα σε άλλα επίπεδα. Εμείς να ευχαριστήσουμε την κυρία Μουρίκη, η οποία... Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ.
η οποία μας πρόσφερε 5 εξαιρετικές διαλέξεις και πρέπει να πω ότι η σημερινή ήρθε εις αντικατάσταση, όπως ξέρουμε, του προγράμματος ενός άλλου ομιλητή μας που επρόκειτο να είναι, θα τον έχουμε την άλλη εβδομάδα, αλλά του προέκυψε ταξίδι στο εξωτερικό και προσφέρθηκε να μας πει την πολύ ωραία σημερινή διάλεξη. Την ευχαριστούμε ιδιαίτερα, πάρα πολύ, που σημαίνει ότι το κοινό σας στέλνει μια επόμενη φορά σε ένα επόμενο πρόγραμμά μας. Θα σας ξαναπροσεγγίσουμε. Ευχαριστούμε πολύ.